Καλώς ήρθες στο The iGaming Exchange. Είμαι ο Χρήστος Ανδρονικίδης και εδώ θα κάνουμε ουσιαστικές συζητήσεις γύρω από το πώς λειτουργεί το iGaming σήμερα. Από πλευράς revenue, acquisition και λήψη στρατηγικών αποφάσεων. Σημερινός καλεσμένος είναι ο Σωτήρης Παπάς. Καλησπέρα, Σωτήρη. Γεια σου, Χριστό μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Συγχαρητήρια κιόλας για την όμορφη προσπάθεια που έχεις ξεκινήσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαζί θα δούμε για την ανάπτυξη, το revenue ενός operator, πέρα από το marketing και επιφανειακές προσεγγίσεις. Εννοείται. Οτιδήποτε χρειαστεί. Χαρά μου. Τέλεια. Θα ήθελα λίγο να μου πεις ότι με βάση την εμπειρία σου, πώς βλέπεις το iGaming να έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Μιας και είσαι πάρα πολλά χρόνια στο industry. Πώς έχει αλλάξει. Σκέψου ότι εγώ ξεκίνησα στο iGaming στο χώρο μας, που είσαι και εσύ πολλά χρόνια, το 2015. Ήταν τις δροσερές και ρομαντικές εποχές το Capital Control ως επιτοπλίστων. Ήμουνα σε έναν χώρο που δεν αλλάζει έτσι δραματικά. Ήμουνα στο FX, ήμουνα στο Forex. Μεταπήδησα το 2015 στο iGaming. Μέσα σε 11 χρόνια η αλήθεια είναι ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ. Είναι αυτό που λέμε στο χώρο μας το fast pace, δηλαδή το γρήγορο, ουσιαστικό, επιδραστικό, ή μπορεί να είναι και λιγότερο ουσιαστικό. Πάντως είναι σίγουρα αρκετά γρήγορο, το ξέρεις πολύ καλά. Αυτό που έχει αλλάξει ουσιαστικά είναι ο συνδυασμός τεχνολογίας, όπου έχει βοηθήσει όλη αυτή την ανάπτυξη παγκοσμίως, σε retail, δηλαδή σε πήγες επιχειρήσεις, σε online κτλ. Και ειδικά μετά τον κορονοϊό, το online εκτοξεύτηκε κατά πολύ μεγαλύτερο ποσοστό. Σωστό. Αυτό που έχουμε δει αλήθεια είναι ότι μετά τον κορονοϊό είναι σαν να υπάρχει ένα σημείο καμπής όπου η τεχνολογία έχει βοηθήσει πάρα πολύ, ούτως ώστε να δώσει τα κίνητρα στον εκάστοτε επιχειρηματία παύλα επενδυτή, στο να πολλαπλασιάσει το εύρος επένδυσης, το μέγεθος επένδυσης, τις αγορές που δραστηριοποιείται, κάτι το οποίο προγενέστερα προ-κορονοϊού δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα ή ήτανε, εφόσον θυμάσαι και εσύ, ήταν περιορισμένη. Η τεχνολογία ήταν αρκετά περιορισμένη. Ήταν πολύ σύνηθες το τι θα χρησιμοποιήσεις, συγκεκριμένα πράγματα και το πώς θα πας. Ναι. Θέλω να μου πεις σήμερα από τη μεριά του operator, μιας και το κάνεις πάρα πολύ καλά και πάρα πολύ συχνά. Ποια είναι η μεγαλύτερη πίεση που σήμερα αντιμετωπίζεις στο κομμάτι του operation? Είναι πολλά μικρά διαφορετικά κομμάτια που συνθέτουν μια μεγάλη εικόνα. Αν μπορούσα κάπως να το παραλληλήσω, θυμίζει, και το λέω και σε όλους τους συνεργάτες μου, θυμίζει πάρα πολύ ένα puzzle όπως φτιάχναμε μικρή με 4.000 κομμάτια, όπου είναι και δύσκολο puzzle γιατί έχει ουρανό πάνω. Είναι από τα δύσκολα. Και καθαρό ουρανό ή γκρίζο ουρανό? Καθαρό ουρανό ακόμα πιο δύσκολο. Ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Τι θέλω να πω? Στο operation είναι ένα ευρύτερο κομμάτι το οποίο περιλαμβάνει τεχνολογία, περιλαμβάνει ανθρώπινο παράγοντα που είναι το α και το ω, περιλαμβάνει εξυπηρέτηση πελατών, περιλαμβάνει το λεγόμενο CRM, δηλαδή το πώς θα διαχειριστούμε τους πελάτες μας, θα τους επενεργοποιήσουμε κτλ. Περιλαμβάνει πολυσιακές ομάδες, περιλαμβάνει αρκετά διαφορετικά κομμάτια. Αυτά για να μπορέσουν σήμερα το 2026 να λειτουργήσουν, αυτό το οποίο διαφοροποιείται σχέση με παλαιότερα είναι ότι ο ανταγωνισμός έχει πολλαπλασιαστεί και αυτός ο ανταγωνισμός, για να καταφέρεις να ανταγωνιστείς, να κάνεις compete, να ανταγωνιστείς δηλαδή, χρειάζεται να είσαι γρήγορος, ευέλικτος και να μπορείς να πάρεις κάποιες πολύ συγκεκριμένες στρατηγικές αποφάσεις και να τις κάνεις αυτό που λέμε execute, δηλαδή να τις υλοποιήσεις. Αυτό βλέπω έχει αλλάξει πάρα πολύ. Αν μπορώ να το συγκρίνω με προγενέστερα χρόνια, αυτό το οποίο σίγουρα έχει αλλάξει είναι το γεγονός ότι τότε ήταν πιο η δουλειά μας, το ευρύτερο operation ήταν κάτι το οποίο πήγαινε καθαρά εκτελεστικά. Καθαρά εκτελεστικά και αν θέλεις και σε ένα πιο αργό τέμπο, σε ένα πιο σταθερό. Δεν θα πω αργό, νομίζω δεν ήταν αργό, ήταν πιο σταθερό. Από όπου και να το πιάσεις. Οι πλατφόρμες ήταν συγκεκριμένες, έτσι. Πάμε να το πιάσουμε κομμάτι-κομμάτι, έτσι ώστε να είναι για σένα και πολύ πιο. Για σένα, να είναι για τα παιδιά που μας βλέπουν πιο εύκολο, έτσι ώστε να κατανοήσουν ακριβώς το τι κάνουμε. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ μπέρδεμα σε σχέση με το τι είναι το iGaming. Να το ξεκαθαρίσουμε κτλ. Ουσιαστικά, εσύ έχοντας εμπειρία τόσο από operator στην εγχώρια αγορά, στην ελληνική αγορά, στο πώς ήταν και αναπτύχθηκε
πώς ξεκίνησε και πώς αναπτύχθηκε. Έχεις επίσης εμπειρία από διεθνή εταιρεία η οποία έκανε είσοδο στην ελληνική αγορά και πλέον συνεχίζεις... Και πλέον στην Καμπεών, όπου αυτό που κάνουμε και χαίρομαι πραγματικά που είμαι μέρος της ομάδας εδώ και 2 μήνες, δεν ξέρω πότε θα βγει η εκπομπή, αλλά ας το ορίσουμε σαν 2 μήνες, ως Director of Operational Strategy. Έχουμε πάρει την τεχνολογία από From A to Z, ώστε να μπορούμε να βοηθήσουμε όλους τους πελάτες μας παγκοσμίως, ώστε να εξελιχθούν και να πάνε έτσι ένα βήμα παραπέρα. Τέλεια. Πόσο δύσκολο είναι, τι είναι πιο δύσκολο για σένα, μια εγχώρια εταιρεία να μεγαλώσει στην ελληνική αγορά, ή είναι πιο δύσκολο για έναν διεθνή οργανισμό να κάνει είσοδο στην ελληνική αγορά, που θα πρέπει να αποκτήσει την ελληνική ταυτότητα, να μπει στην ελληνική κουλτούρα, να βρει το πώς συνηθίζει να ψυχαγωγείται ο Έλληνας κτλ. Δεν θα το πάω μόνο σε ελληνικό πλαίσιο, γιατί αυτό που παρατηρώ είναι ότι αυτό ισχύει σχεδόν για τις περισσότερες. Σε όλες τις αγορές. Ακριβώς. Ελλάδα, επειδή εδώ είμαστε και οι δύο. Ακριβώς. Αυτό το οποίο. Το καθένα έχει το δικό του βαθμό δυσκολίας, και για να μην ακουστεί και λίγο έτσι, και να μην ακουστεί διπλωματικό αυτό που θα πω, είναι διαφορετικές οι προκλήσεις και αυτό το οποίο χρειάζεται στην κάθε επιχείρηση όπου συνδράμεις, τρέχεις, ας βάλουμε ό,τι λέξη θέλουμε, είναι το να μπορέσουμε να κατανοήσουμε γρήγορα, πολύ γρήγορα, και να αφομοιώσουμε τις ανάγκες της αλλαγής. Πόσο δύσκολο είναι μια διεθνή εταιρεία να την εντάξει, να την εγχωριοποιήσει, ας το πούμε, στην ταυτότητα της εκάστοτε αγοράς, στη συγκεκριμένη περίπτωση στην ελληνική? Ναι. Δύσκολο. Γκρίζαρα σε 3 χρόνια. Να το πούμε λίγο, να το εξηγήσουμε. Να πούμε ότι είσαι και μικρός, έτσι. 40-41. Να το εξηγήσουμε λίγο απλά και για τον κόσμο. Στο κομμάτι της πολυεθνικής, όπου θέλει να ενταχθεί, ας πούμε, σε μια αγορά όπως είναι η ελληνική ή εκάστοτε αγορά, είναι το κομμάτι της νοοτροπίας. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή, αυτό που λέμε global to local, που είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί θα πρέπει να πείσεις έναν γίγαντα ότι, ξέρεις, αυτό που έκανες στην χύψη ωμέγα αγορά και δούλεψε, εδώ δεν δουλεύει. Πρέπει να το κάνουμε localized, δηλαδή όπως πολύ σωστά είπες, να το εγχωριοποιήσουμε. Και αυτό είναι πολλές φορές το πιο δύσκολο σε όλη τη διαδικασία, παρά του να αναπτυχθείς. Πολύ. Γιατί αν μια πολυεθνική έχει αρκετά χρήματα, που σημαίνει ότι μπορεί να επενδύσει, έχει budget δηλαδή να επενδύσει, είναι λίγο πιο δύσκολο να μπορέσεις να πείσεις ότι, ξέρεις, στην συγκεκριμένη αγορά το χ πλάνο δουλεύει. Να το πούμε απλά. Εμείς, επί της ουσίας, αυτή η δουλειά μας στο iGaming είναι να ασχολούμαστε με sportsbook και casino branch ως επιτοπλίστων. Μπορεί να υπάρξουν και άλλα παιχνίδια γύρω από τα e-sports και άλλα τα οποία, ας πούμε, γίνονται σε κάποιες αγορές. Λοταρίες. Ναι, που ανάλογα για την αγορά. Live casino. Ωραία. Άρα, επί της ουσίας, το κομμάτι του operation είναι, για να το εξηγήσουμε απλά, είναι όλη η διαδικασία όπου θα προσελκύσεις τον πελάτη ή δυνητικό πελάτη, γιατί μπορεί να είναι μια απλή εγγραφή, να μην έχει καταθέσει χρήματα. Θα περάσει από το κομμάτι της εξυπηρέτησης πελατών, αυτό που λέμε το customer experience, όλη η εμπειρία δηλαδή. Της ταυτοποίησης, που είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Ταυτοποίηση, ερωτήσεις στο chat ή στο email ή σε ένα chatbot ή οπουδήποτε μπορεί να υπάρχει, αυτό που λέμε inbound, δηλαδή κάποια εισερχόμενη κλήση όπου θα εξυπηρετήσει, μπορεί να μην είναι καν πελάτης, να είναι δυνητικός πελάτης. Όλο το κομμάτι αυτό της εξυπηρέτησης, πώς θα είναι πιο απλό, λιτό, κατανοητό και κυρίως αποδεκτό για την εμπειρία που έχει συνηθίσει ο πελάτης ή δυνητικός πελάτης. Ο συγκεκριμένος, ας υποθέσουμε ότι είναι πελάτης, έπειτα θα ενταχθεί σε αυτό που ονομάζουμε CRM, όπου είναι το κομμάτι της δραστηριοποίησης και επαναδραστηριοποίησης μέσα από στοχευμένες καμπάνιες, από διάφορα τεχνολογικά εργαλεία που χρησιμοποιούμε, όπου μετέπειτα προφανώς μπορεί να υπάρχει και το κομμάτι των πωλησιακών ομάδων και άλλα κομμάτια έτσι εσωτερικά. Μπορεί να είναι το κομμάτι του content, δηλαδή κειμένων, πώς φαίνεται το προϊόν μας,
έτσι, σε product επίπεδο, δηλαδή σε επίπεδο προϊόντος ή σε επίπεδο πιο commercial, η επικοινωνία που έχουμε με ευρύτερους συνεργάτες μας όπως είναι οι game providers, το ανοίγουμε πάρα πολύ. Άρα επί της ουσίας ένα ευρύ φάσμα στο λεγόμενο έτσι, operations, καταλαβαίνουμε, το ξέρεις και πολύ καλά, αλλά και για το κοινό, περιλαμβάνει πολλά τμήματα διαφορετικά, τα οποία όμως, εδώ είναι η μεγάλη πρόκληση, θα πρέπει να επικοινωνούν μεταξύ τους και το πρέπει με κεφαλαία. Και δεν γίνεται. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Και δεν γίνεται και πλέον, και ευτυχώς θα έλεγα, δεν γίνεται όπως παλιά με μαστίγιο και καρότο για παράδειγμα, όπως ξέρεις, μπορεί να υπήρχαν κάποιες παλιές μέθοδοι. Πλέον πρέπει να πείσεις. Έτσι ακριβώς. Οι άνθρωποι πρέπει να πιστούν. Πλέον υπάρχει πληθώρα εταιριών, πληθώρα επιλογών, οπότε είναι αυτό που θα σε κάνει διαφορετικό ώστε να μπορέσεις να έχεις το μεγαλύτερο πελατολόγιο. Ακριβώς. Και πάμε τώρα στο τι μπορεί να είναι αυτό που θα σε κάνει διαφορετικό και πού πιστεύεις ότι πρέπει να είσαι διαφορετικός έτσι ώστε να μπορέσεις να διατηρήσεις ή να αποκτήσεις καινούριους πελάτες. Οι λεπτομέρειες. Λεπτομέρεια στο προϊόν σου. Δηλαδή το προϊόν σου, το sportsbook προϊόν μας, το καζινικό προϊόν μας, οι προσφορές μας, το πώς επαναδραστηριοποιούμε τους πελάτες, είτε τωρινούς πελάτες, είτε έτσι πελάτες που έχουν να δραστηριοποιηθούν περισσότερο χρονικό διάστημα, πώς αναλύουμε όλα αυτά τα δεδομένα και κυρίως πώς παίρνουμε πολύ γρήγορες αποφάσεις πάνω από τα δεδομένα, όπου εμπειρικά παρατηρώ ότι εκεί πέρα συνήθως είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, δηλαδή τα δεδομένα, πώς τα κάνω ανάγνωση και το πώς δρώ επάνω στην ανάγνωση των δεδομένων και πόσο γρήγορα. Ανέφερες δύο διαφορετικά θέματα. Ανέφερες νέους πελάτες και το πώς συμπεριφερόμαστε στους ήδη υπάρχοντες και παλαιούς. Πώς βλέπεις να έχει εξελιχθεί το κόστος απόκτησης νέων πελατών? Διότι έχουν αλλάξει πάρα πολλά σε σχέση με το 2015. Σωστό. Που ξεκινήσαμε και οι δύο στον χώρο. Σωστό. Το λέμε CPA. Λοιπόν, cost per acquisition. Λόγω και πληθωρισμού, λόγω και ανταγωνισμού, λόγω και νέων καναλιών. Και νέων καναλιών, σωστά. Αυξάνεται κάθε χρόνο, εγώ αυτό βλέπω. Και επίσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, επειδή ακριβώς όπως είπες υπάρχουν νέα κανάλια επικοινωνίας. Δηλαδή παλιά είχαμε για παράδειγμα affiliates, μπορεί να ήταν η Google, μπορεί να ήταν τα social. Τώρα υπάρχουν και πιο έτσι ιδιαίτερα κανάλια επικοινωνίας. Εναλλακτική τρόπη. Εναλλακτική, πολύ σωστό. Που αυτό επί της ουσίας, ναι, σου δίνει ένα διαφορετικό δρόμο, πώς μπορείς να μειώσεις τα κόστη σου, γιατί είναι μια συνεχής μάχη. Ποια είναι αυτή η μάχη? Πώς μπορώ να κρατήσω ένα κόστος σταθερό ή τουλάχιστον να μην μεταβάλλεται έντονα, αλλά παράλληλα να κρατήσω και την ποιότητα του πελάτη, το λεγόμενο player value ψηλά, και το χρόνο όπου θα διαδράσει στο εκάστοτε site, στην εκάστοτε πλατφόρμα, και όλα αυτά μαζί για να μπορεί προφανώς στο τέλος να βγουν και τα νούμερα και να είναι και η διοίκηση χαρούμενη και να είμαστε όλοι. Το καταλαβαίνεις αυτό, έτσι, το έχεις πάρα πολλές φορές. Άρα, πόσο εξαρτημένοι είναι οι operators από τους affiliate? Τους affiliate σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό. Εξαρτάται τη χώρα, η αλήθεια είναι. Εξαρτάται επίσης. Εξαρτάται από το μέγεθος του business, της επιχείρησης που θες να κάνεις. Για παράδειγμα, σε μια αγορά όπως είναι η ελληνική, όπου είναι μια αγορά όπου πρέπει να επενδύσεις αρκετά στο trust, στην εμπιστοσύνη, που έχουμε δει και σε παλαιότερες έρευνες που έχουμε κάνει, σε άλλες εταιρείες που ήμουν, πρέπει να επενδύσεις πάρα πολύ στην εμπιστοσύνη που έχει το κοινό στο εκάστοτε brand, που σημαίνει ότι δεν είναι αμιγώς θέμα αυτό που λέμε acquisition. Πρέπει να επενδύσεις να κάνεις heavy branding. Δηλαδή μια πολύ βαριά brand awareness. Όπου εκεί πέρα αλλάζουν τελείως οι μεταβλητές. Για ποιο λόγο αλλάζουν? Γιατί επί της ουσίας δεν είναι τα key performance indicators, τα KPIs τα λεγόμενα, αυτά τα οποία θα κριθούμε όλοι και κρίνουμε και τη δουλειά μας. Ακριβώς, άρα δεν στοχεύεις στην απόκτηση νέων πελατών, στοχεύεις στο να σε μάθει ο κόσμος, ώστε να αποκτήσεις δυνητικά καινούριους πελάτες. Ακριβώς. Και να κερδίσεις και την εμπιστοσύνη της υπάρχουσας database, να το πούμε έτσι, για να μπορείς να επανενεργοποιήσεις υπάρχοντες πελάτες. Είναι μια μίξη. Στην αντίπερα όχθη,
για να μακριορίσω στους συγκεκριμένους, αντίπερα μπορεί σε ένα πιο γρήγορο business, προφανώς να μην χρειάζεσαι το λεγόμενο brand awareness, όπου εκεί πέρα να θες να πας σε αυτό που λέμε acquisition, δηλαδή είτε affiliates είτε κάποια αναλλακτικά κανάλια, όπου θα σου φέρουν την προσθεμένη αξία. Δηλαδή είναι... Μιας και λέμε για την ελληνική αγορά, έτσι είναι λίγο πιο tricky ερώτηση. Αν έκοβες ένα acquisition channel, ποιο θα ήταν αυτό? Νομίζω θα περιόριζα λίγο το brand awareness. Δηλαδή, να με συγχωρέσουν και άνθρωποι από αυτά agencies. Νομίζω θα περιόριζα λίγο το brand awareness. Όχι, δεν το πιστεύω πάρα πολύ. Αλλά... Άρα είναι ένα κανάλι στο οποίο ο operator μπορεί να χάνει χρήματα? Δεν χάνει, αλλά για να δει την προστιθέμενη αξία θα πρέπει να έχει πολύ μεγάλη υπομονή. Και μέχρι τότε το βασικό σου business θα έρθει προφανώς από το acquisition, από Google, από social media, από affiliates, από όλα αυτά τα κανάλια. Το brand awareness λίγο θα το περιόριζα, εκτός εάν στόχευα σε market leading, δηλαδή να υπάρχει ένα πλάνο με 3-4 ετίας όπου θέλω να είμαι market leader. Οι πληρωμές, τα bonuses, το ρίσκο στο οποίο είσαι εκτεθειμένος με τα πολλά bonus, πόσο μπορεί να περιορίσουν την κερδοφορία σου σαν εταιρεία, σαν operator? Γιατί το έχεις δει και από την ελληνική αγορά και το βλέπεις τώρα και από τη διεθνή, οπότε έχεις και συγκριτικά τα αποτελέσματα. Το αστείο, συσσαγωγικά της υπόθεσης, είναι ότι σε κάθε business ένα από τα βασικά θέματα ζήτηση πάντα και στα meetings είναι η διαχείριση του bonus cost. Και αυτό παρατηρώ είναι ότι έχει πάντα, ανάλογα και με τους συνομιλητές, υπάρχει πάντα μια καινούρια διάσταση όπου πρέπει να δεις. Δηλαδή, το bonus cost είναι ένα από τα... πρέπει να το αντιμετωπίζουμε σαν επένδυση. Δεν είναι αυτό που λέμε φύρα, δεν είναι να δώσουμε bonus, ας πούμε, να τα κάνουμε κάτι. Είναι και αυτό μιας μορφής επένδυση. Δηλαδή, θα μπορείς αυτά τα χρήματα να τα δώσεις σε ένα acquisition channel, αλλά προτιμάς να τα δώσεις σε πελάτες καινούριους και δυνητικούς, για να μπορείς μέσα από συγκεκριμένα KPIs να μπορείς να παρατηρήσεις. Είναι επένδυση η οποία όμως πρέπει να συμπεριληφθεί στο κόστος. Ακριβώς. Η διαχείριση του bonus παρατηρώ πάντα και σε εταιρείες και στις εταιρείες ήμουν, αλλά και σε ρόλο που έχω κατά καιρούς πιο συμβουλευτικό. Το κομμάτι του bonus cost πολλές φορές παρεξηγείται ποιος είναι ο ρόλος και η χρήση του. Και αυτό οδηγεί λίγο σε ανάποδα αποτελέσματα. Ακριβώς. Αυτό μπορεί να σου δώσει μια ανάπτυξη, μια υποτιθέμενη ανάπτυξη, η οποία όμως δεν είναι ανάπτυξη. Να είναι μια μεγέθυνση, ας πούμε, μια πλασματική μεγέθυνση. Πλέον το καλό είναι ότι τα KPIs, οι δείκτες όπου μας δείχνουν την κερδοφορία, την ανάπτυξη, την οτιδήποτε ή την μη ανάπτυξη, πλέον αυτό που μπορώ να δω το 2026 εσείς με το παρελθόν είναι ότι οι αναλυτές παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο σε όλες τις επιχειρήσεις. Και όταν έχεις καλούς αναλυτές και καλά εργαλεία, καλά tools, όπου μπορεί να σου δίνουν γρήγορη ανάλυση και καλή ανάλυση και ποιοτική ανάλυση, μπορείς κάλλιστα να διακρίνεις τα λάθη σου. Να διακρίνεις τα λάθη σου, και μετά είναι η μεγάλη πρόκληση πώς θα τα μεταφέρεις στην ομάδα και πώς θα τους πείσεις ότι, παιδιά, εδώ πέρα υπάρχει αυτό που λέμε red flag. Πρέπει λίγο να το δούμε πιο ουσιαστικά, γιατί δεν είμαστε στο δρόμο. Στο σωστό. Δεν μου αρέσει η λέξη σωστό και λάθος. Δεν είμαστε δεν είμαστε στη στοχοθέτησή μας, να το πω έτσι. Νομίζω είναι πιο ουσιαστικό. Ποια είναι τα πιο συχνά λάθη που βλέπεις ότι μπορεί να κάνει ένας operator το 2026, τα οποία όμως μπορεί να μην φαίνονται σε αυτό που θέλει να κάνει για να αναπτυχθεί σωστά και γρήγορα? Να μην επενδύσει στον άνθρωπο, να επενδύσει πάρα πολύ σε εργαλεία, σε tools, να επενδύσει σε acquisition, παύλα marketing, να μην επενδύσει σε προϊόν. Είναι δηλαδή 3-4 μου ήρθανε και πολύ έτσι αστραπία. Αν ξεκινήσω τώρα ένα καινούριο business, που μου αρέσει πάρα πολύ γενικότερα στο να δημιουργώ, στο να είμαι μέρος μιας δημιουργίας, ακόμα και να συμβουλεύω ανθρώπους πώς να δημιουργήσουν, κάτι καινούριο για μένα είναι εκπληκτικό. Αν ξεκινήσω ένα business, θα ξεκινούσα από το νούμερο 1, άνθρωπος. Είναι το μεγαλύτερο asset που υπάρχει. Με χαρακτική διαφορά.
αν με ρωτούσες κάποια χρόνια πριν, θα μου έλεγες τα εργαλεία. Θα σου έλεγα εργαλεία, θα σου έλεγα marketing, θα σου έλεγα acquisition. Σήμερα, στα 41 μου, άνθρωπος. Με πολύ μεγάλη διαφορά από το νούμερο 2. Σίγουρα μπορούμε να συζητήσουμε για τεχνολογία. Μπορούμε να συζητήσουμε για payments. Μπορούμε να συζητήσουμε για marketing. Μπορούμε να συζητήσουμε για εξυπηρέτηση πελατών. Ο άνθρωπος, η στελέχωση, η ομοιογένεια που θα υπάρξει στην ομάδα και στις ομάδες είναι, δεν θα πω το α και το ω, είναι όμως προσυπογράφεις μια δυνητική επιτυχία ή αποτυχία, χωρίς καν να έχεις ξεκινήσει. Τέλεια. Και επειδή αντιμετωπίζουμε και οι δύο το ίδιο πρόβλημα, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να βρεις ανθρώπους σήμερα? Εγώ ξέρω ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, εσύ σαν operator, πόσο εύκολο σου είναι να στήσεις την ομάδα σου με ανθρώπους που μπορούν να σε εμπνεύσουν και να τους εμπνεύσεις, γιατί είναι αλληλένδετο αυτό, έτσι ώστε να πάει μπροστά και να έχετε ένα όραμα να πάτε όλοι μαζί, γιατί μόνος σου δεν μπορείς να πας πουθενά. Μπορώ να το παραλληλήσω με μία όμορφη σχέση που θες να ξεκινήσεις. Έναν άνθρωπο. Δεν έχει μεγάλες διαφορές, γιατί θα πρέπει, με κεφαλαία το πρέπει, θα πρέπει να βρεις ανθρώπους όπου θα έχετε, είπες μια λέξη που για μένα είναι κλειδί, το ίδιο όραμα. Πριν 2 μήνες, όταν ανακοίνωσα και την θέση μου στην Campeon Gaming, στο LinkedIn, όσοι δεν με ακολουθείτε, να με ακολουθήσετε παρακαλώ, στο LinkedIn αυτό το οποίο έγραψα ήταν ένα πράγμα. Έχουμε κοινό όραμα και με τον CEO της εταιρείας, τον Μαρίνο Τοσιαπάνη, και ήταν 20 λεπτά συζήτηση, τόσο ώστε να συνειδητοποιήσουμε ότι θέλουμε τα ίδια πράγματα. Πρέπει οι άνθρωποι να μοιράζονται το όραμα, να το έχουν επικοινωνήσει μεταξύ τους, ή ο ηγέτης να πρέπει να επικοινωνήσει ποιο είναι το όραμα, θέλουμε να πάμε εκεί πέρα, και να αρχίσουμε να χτίσουμε τις ομάδες μας βάσει αυτού του οράματος. Δηλαδή. Τέλεια. Έχουμε το όραμα. Ναι. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα βάλεις τα σωστά KPIs. Σωστό. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να είναι αυτό το όραμα μετρήσιμο στο ότι πλησιάζουμε ή τείνουμε να πάμε μπροστά εκεί. Τα KPIs είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια της δουλειάς μας. Για ποιο λόγο? Χρειάζεται ο καθένας να κατανοεί, βασικά να παίρνει το feedback, την ανατροφοδότηση, αν είναι καλός, πόσο καλός είναι και πού χρειάζεται να βελτιωθεί. Προφανώς και για να γίνει καλύτερος, αλλά και για να μπορέσει να επιβραβευτεί με ένα έτσι bonus scheme, όπου πρέπει να υπάρχει σαφέστατα σε όλες τις εταιρείες. Άρα, ανάλογα το τμήμα, δηλαδή αν για παράδειγμα είναι εξυπηρέτηση πελατών, θα πρέπει να κατανοούμε εύκολα και γρήγορα μέσα από τα KPIs, μέσα από τους δείκτες, εάν εξυπηρετούμε καλά, ουσιαστικά, γρήγορα και με ποιότητα. Πλέον το έχουμε. Πλέον ενώ μπορούμε να το κατανοούμε. Έχουμε πολλά διαφορετικά KPIs και μην σου πω ότι κάποιες φορές ίσως να χανόμαστε και λίγο στον ωκεανό των KPIs, γιατί είναι 3, βάλε και ένα 4, βάλε και ένα 5 και στο τέλος έχουμε ξεχάσει τι θέλουμε να κάνουμε. Και τι θέλουμε να κάνουμε, και ένα πολύ σημαντικό είναι ότι πέρα ότι ξεχνάς τι θες να κάνεις, κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα στα οποία το κάθε τμήμα θεωρεί τα δικά του πιο σημαντικά από τα άλλα. Ναι. Οπότε είναι μια αλυσίδα όλο μαζί, έτσι ώστε να μπορέσει να πάρει μπρος. Εκεί είναι θέμα του εκάστοτε ηγέτη. Ο ηγέτης μπορεί να λέγεται manager, μπορεί να λέγεται team leader, manager, director, CEO, C-level. Έχουμε και πολλές διαφορετικές βαθμίδες πλέον στο επιχειρήν. Θα πρέπει ο χρόνος ενός ηγέτη να κατανέμεται σωστά, ούτως ώστε να μπορέσει να κατανοήσει αν οι ομάδες επικοινωνούν μεταξύ τους και κυρίως για ποιο λόγο δεν επικοινωνούν, και να μπορεί να λύνει τα προβλήματα εύκολα και γρήγορα. Εμένα πολλές φορές όταν με ρωτάνε τι δουλειά κάνεις, λέω λύνω προβλήματα. Αυτό είναι επί της ουσίας. Τώρα σε πολύ μεγάλο βάθμο αυτό είναι. Δηλαδή να μπορείς να κατανοήσεις ένα πρόβλημα γρήγορα, τα τμήματα αν λειτουργούν μεταξύ τους, αν δεν επικοινωνούν, για ποιο λόγο δεν επικοινωνούν. Γιατί για να μπορέσει να κρυθεί ένα τμήμα θα πρέπει να κατανοήσω αν. Ακριβώς τη δουλειά του. Και αν έχει επικοινωνηθεί. Μου έχει τύχει πολλές φορές να κατανοήσω ότι δεν έχει επικοινωνηθεί το τι θέλουμε να κάνουμε, τη σημαντικότητα, με αποτέλεσμα άνθρωποι
να μην μπορούσαν να κριθούν ουσιαστικά. Θα πρέπει να επικοινωνήσουμε ακριβώς στο εκάστοτε τμήμα, γιατί είναι σημαντικό να επικοινωνούμε μεταξύ μας και γιατί είναι σημαντικό να επί πώς θα φτάσουμε στον τελικό στόχο. Και αυτό είναι και ένα από τα δυσκολότερα κομμάτια όσο μεγαλώνει η εκάστοτε εταιρεία. Δηλαδή, όταν ξεκινήσεις 20 άτομα, είναι πολύ πιο εύκολη η επικοινωνία στο να παρουσιαστεί ένα πρόβλημα, ένας διάδρομος μακριά είμαστε. Να δοθεί ένας βάθμος σημαντικότητας και να λυθεί. Σωστό. Όταν γίνεις 200, 500, 1000, προφανώς και αλλάζει και ο χρόνος απόκρισης και ο χρόνος επίλυσης του προβλήματος. Μέχρι τώρα δεν μου έχει τύχει, δεν είχα την τιμή και τη χαρά να ηγηθώ τόσο μεγάλων οργανισμών. Θεωρώ κάποια στιγμή στο μέλλον θα γίνει και αυτό. Δηλαδή σε σημείο να είναι πάνω από 300-400 άτομα. Έχω υπάρξει μέρος, αλλά όχι στο να ηγούμε. Σίγουρα το πιο σημαντικό κομμάτι, έχοντας υπάρξει μέρος εταιρείας, είναι το λεγόμενο change management. Δηλαδή να κατανοήσουμε ότι πού χρειάζεται να αλλάξουμε, ότι για παράδειγμα αυτό που ανέφερες και εσύ, όταν είμαστε 20 άτομα πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα παράλληλα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και να τα πούμε σε ένα διάδρομο, σε ένα group chat, ναι, οτιδήποτε. Όταν γινόμαστε 100 άτομα, αυτό χρειάζεται να αλλάξει. Γιατί αν δεν αλλάξει, σίγουρα κάπου θα χαθούμε στην επικοινωνία. Και χωρίς επικοινωνία δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Όχι μόνο στη δουλειά μας και στη ζωή μας. Πού θα έβλεπες ότι τείνουμε να πάμε στην επόμενη, δηλαδή διετία, τριετία? Γιατί όλα αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπουμε ότι πριν προ-κορονοϊού και μετά κορονοϊού μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε στο iGaming δύο διαφορετικές περιόδους. Γιατί εκεί υπήρξε τεράστια ανάπτυξη και τεράστια αλλαγή. Σε 2-3 χρόνια, πού πιστεύεις ότι θα βρισκόμαστε? Ειδικά τώρα που έχει μπει και το AI στη ζωή μας και βοηθάει και λύνει πάρα πολλά προβλήματα, στα οποία όμως και πάλι χρειάζεται ο άνθρωπος από πίσω. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Αυτό που μπορώ να προβλέψω είναι ότι στα επόμενα 2 χρόνια σίγουρα το AI, η χρήση του θα έχει εξαπλωθεί σε έναν, θα έλεγα, σημαντικό βαθμό. Θεωρώ όχι τόσο όσο αναφέρεται. Φοβόμαστε. Έτσι. Ναι, νομίζω όχι τόσο. Και όταν οι υπολογιστές είχαν ξεκινήσει, προφανώς μέσα σε 3 χρόνια δεν πήραν τις ανθρώπινες δουλειές, εννοείται, δεν μπορεί να γίνουν έτσι τα πράγματα. Σιγά σιγά και σταδιακά ο άνθρωπος, όπου θα είναι πάντα ακρογωνιαίος λίθος της εξίσωσης, θα εντάξει την τεχνολογία, το AI, σωστά μέσα στη διαδικασία. Σίγουρα το AI είναι αυτό που βλέπουμε και τώρα, δηλαδή σε ένα ευρύ φάσμα για παράδειγμα της εξυπηρέτησης πελατών. Ξέρεις πολύ καλά και εσύ ότι πλέον υπάρχουν τεχνολογίες, είτε λιγότερο είτε περισσότερο. Σε ένα ευρύ φάσμα, για παράδειγμα, του λεγόμενου CRM, δηλαδή το πώς θα διαχειριστούμε την database, υπάρχει AI περισσότερο στην ανάγνωση των δεδομένων και σε λήψη γρήγορων αποφάσεων. Όπου εκεί, ας πούμε, θα γίνει μια πρόταση από το εκάστοτε εργαλείο για το πώς μπορείς να το ακολουθήσεις. Οπότε ακριβώς. Η τελική απόφαση πάλι όμως θα ανήκει στον άνθρωπο για το πώς θα το ακολουθήσει, πόσο θα συμφωνήσει ή θα διαφωνήσει ακριβώς. Με τα δεδομένα. Ακριβώς. Και αυτό επίσης παρατηρούμε, για παράδειγμα, και στα λεγόμενα προϊόντα μας, δηλαδή και στο sportsbook και στο καζίνο και στα e-sports και στις λοταρίες, όπως πολύ σωστά είπες, σε διάφορες χώρες. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι και εκεί πέρα το AI αρχίζει και μπαίνει σιγά σιγά στο να μπορέσει, για παράδειγμα, στο καζίνο και στο live καζίνο να μας βοηθήσει στις κατηγοριοποιήσεις της αρχικής σελίδας, στο να μας βοηθήσει πολύ γρήγορα να κατανοήσουμε έτσι ποια παιχνίδια ή αγορές πρέπει να έχουμε πιο ψηλά, που είναι πιο εμπορικά κτλ. Και να το κάνουμε και πιο εξειδικευμένο και το τι προτιμάει ο κάθε παίχτης. Ακριβώς. Έτσι ώστε να το βλέπει μπροστά. Προσωποποιημένο, personalized. Ακριβώς. Αυτό βλέπω ότι σίγουρα θα είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα. Που σημαίνει, για να το πάω και στον αγαπημένο παράγοντα τον άνθρωπο, που σημαίνει ότι ο επαγγελματίας του 2027, 2028, ακόμα και του 2026 αν θες, πλέον θα πρέπει να είναι ακόμα πιο καταρτισμένος,
στο να μπορέσει να λάβει γρήγορα τα δεδομένα της τεχνολογίας και το πώς θα τα μετατρέψει σε δράσεις και ανάπτυξη παύλα κερδοφορία. Και αν μπορώ να προτείνω και κάτι σε όσους μας ακούνε, είτε νέα παιδιά, έτσι πιο όριμοι επαγγελματίες, θεωρώ ότι το σημείο κλειδί για να μπορέσει κάποιος να εξελιχθεί, κάποια να εξελιχθεί, είναι ένα. Η ανάγνωση, λήψη αποφάσεων και δράση. Είναι, το ένα πάει με το άλλο, με το παράλληλο. Και εκεί πέρα είναι που διαφοροποιείται ο μέτριος από τον καλό, πολύ καλό, εξαιρετικό. Πάρα πολύ σωστά. Μιας και ανέφερες για το sportsbook και το καζίνο, σε τι ποσοστό πιστεύεις είναι η κίνηση και η κερδοφορία της κάθε εταιρείας, ναι, στο στοίχημα και στο καζίνο, ναι, στο sportsbook και στο καζίνο? Σίγουρα είναι ανάλογα την αγορά και τη χώρα. Και την περίοδο, γιατί μιας και τώρα πλησιάζουμε σε περίοδο Μουντιάλ, προφανώς και το sportsbook έχει πάρει φωτιά. Την τιμητική του. Σωστό. Δηλαδή τα παιδιά και στο sportsbook και στην Καμπεόν τώρα έχουν ξεκινήσει όλα τα πλάνα, τον προγραμματισμό, να είμαστε έτοιμοι κτλ. Θα σου πω, θα δώσουμε έτσι ένα πολύ ευρύ, ένα ευρύ πλαίσιο, γιατί εξαρτάται πολύ από την χώρα. Η κερδοφορία είναι 60-40, μπορεί να είναι και 70-30 καζίνο με στοίχημα. Σε αρκετές αγορές. Μπορεί σε κάποιες, ας πούμε, να είναι 60-40 το στοίχημα, αλλά ως επιτοπλίστων είναι 60-40 το καζίνο, 65-35, νομίζω είναι σε τέτοια πλαίσια. Και είναι και λογικό. Είστε έτοιμοι για το Μουντιάλ? Τα παιδιά μου είπαν ότι μέχρι τέλος του μήνα θα είμαστε έτοιμοι με τον προγραμματισμό μας. Οπότε όταν θα δουν αυτό το podcast, όταν θα το δω κι εγώ, ελπίζω να είμαστε όντως έτοιμοι. Και να μην εκτεθείς. Όχι, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στα παιδιά. Τέλεια. Είναι κάτι που πιστεύεις ότι δεν καταλαβαίνει κάποιος όταν ακούει τη λέξη iGaming? Μάλλον είναι πάρα πολλά που δεν καταλαβαίνουν. Ποιο είναι το πιο σημαντικό? Γιατί ας πούμε πάρα πολλοί θεωρούν, και το έχουμε ακούσει όλοι μας κατά καιρούς, μόλις αναφέρεις τη λέξη sportsbook, καζίνο, το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι πες μας ένα στημένο ή ποιο φρουτάκι είναι πειραγμένο για να παίξουμε. Ναι. Είναι από τα πιο κλασικά που μπορείς να ακούσεις. Νομίζω όλοι το έχουμε ακούσει τουλάχιστον 100.000 φορές. Νομίζω έχει πολύ ενδιαφέρον αν μπορούσε κάποιος, ο οποίος δεν είναι από την βιομηχανία μας, να παρατηρήσει την τεχνολογική ανάπτυξη όπου έχει υπάρξει τα τελευταία χρόνια. Ακόμα και εμένα, που είμαι 11 χρόνια αισίως, πραγματικά είναι κάτι το μοναδικό. Τα τελευταία, νομίζω 4-5 χρόνια, υπάρχει μια αλματώδη εξέλιξη τεχνολογίας σε όλα τα επίπεδα. Game providers, δηλαδή πάροχοι παιχνιδιών, μπορεί να είναι sportsbook πλατφόρμες, μπορεί να είναι e-sports. Crypto πλατφόρμες πλέον. Ακριβώς. Αν συγκρίνουμε το τι είχαμε παλιά, τι έχουμε τώρα, είναι η μέρα με τη νύχτα και όλη η διαφορά έγινε μέσα στον κορονοϊό. Ναι. Όπου εκεί έκλεισαν τα πάντα, έμειναν όλοι σπίτι, οπότε πολλά επίγεια καζίνο πλέον άνοιξαν και online σελίδες. Ναι. Και αν θες τη γνώμη μου, είναι ένας από τους βασικούς λόγους όπου ο χώρος μας, το iGaming, έχει εξελιχθεί, έχει εκτοξευθεί η εξέλιξή του τα τελευταία χρόνια, γιατί είναι συνδεδεμένο και με την ανάπτυξη τεχνολογίας που υπάρχει. Και αυτό το βλέπουμε κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα κάτι καινούριο θα βγει, γιατί προφανώς λόγω του ότι πλέον ο ένας ανταγωνίζεται τον άλλον, είτε λέγεται πάροχος, για παράδειγμα και εμείς σαν Καμπεόν είμαστε πάροχος τεχνολογίας στο iGaming, που σημαίνει ότι για να γίνουμε καλύτεροι θα πρέπει κάθε μέρα να δημιουργήσουμε νέες υλοποιήσεις, νέο αυτό που λέμε customer journey, κάποιος πελάτης μας θα ζητήσει έτσι κάτι μοναδικό. Αυτό το παρατηρώ και σε άλλες εταιρείες του χώρου, το παρατηρώ αν θες και με ανθρώπους έτσι που συμβουλεύω και από τον ρόλο που έχω κατά καιρούς. Είναι το α και το ω. Το ακούς και συνέχεια. Η λέξη τεχνολογία, δεν ξέρω πόσες φορές ας πούμε που θα την ακούσουμε και μέσα στην ημέρα. Μιας και αναφέραμε για την ελληνική αγορά, να δούμε λίγο και για τη διεθνή, στην οποία είμαστε και οι δύο πιο εξοικειωμένοι. Μιας και αναφέραμε το κρύπτο. Πώς βλέπεις να αναπτύσσονται, γιατί πλέον έχουν αναπτυχθεί ραγδαία πάρα πολλές κρυπτοσελίδες όπου
είναι όλες οι διαδικασίες πολύ πιο εύκολες. Είναι πολύ πιο εύκολη η ταυτοποίηση. Πολλές φορές μπορεί και να μην υπάρχει. Είναι η κατάθεση και ανάληψη σχεδόν άμεση με ελάχιστα κόστη. Σωστό. Πώς πιστεύεις αυτό ότι έχει επηρεάσει ή θα επηρεάσει και στο πολύ κοντινό μέλλον όλους τους operators οι οποίοι δεν είναι εξοικειωμένοι και δεν έχουν κρύπτο στην σελίδα τους? Εννοείται όπου είναι αδειοδοτημένο και μπορεί να γίνει, έτσι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές χώρες οι οποίες η αδειοδότηση στον κρύπτο δεν είναι ακόμα ενεργή. Σίγουρα νομίζω θα αναγκάσει οποιαδήποτε τεχνολογική εταιρεία να βάλει, αν δεν έχει βάλει ήδη κακώς, στο pipeline μια τεχνολογία που είναι συμβασμένη με τα κρυπτονομίσματα. Είναι σαν να αγνοούμε την ύπαρξη των κρύπτος γενικά. Αυτό τα λέγαμε εξής, δηλαδή πριν κάποια χρόνια, ότι έλα μωρέ, κρύπτο είναι, θα ξεφουσκώσουνε. Κατανοούμε ότι δεν υφίσταται αυτό και γι' αυτό βλέπουμε εταιρείες. Πλέον φουσκώνουν, δεν ξεφουσκώνουν. Ακριβώς. Αν ξέρεις, τους τελευταίους 2-3 μήνες φουσκώνουν. Και όλοι οι VIP παίχτες, δηλαδή πάρα πολύ καλοί πελάτες, ειδικά σε καζινικά site, σε καζίνο και live καζίνο, κατά κύριο λόγο είναι είναι μέσω κρύπτο. Και το λεγόμενο player value είναι αρκετά μεγαλύτερο σε ό,τι έχει να κάνει με τα κρύπτο. Και κατανοούμε, ας πούμε, και τους λόγους. Μπορούμε να κατανοήσουμε και τους λόγους. Και το player value, αλλά και το κόστος για να τους αποκτήσεις. Νομίζω ο λόγος όπου 3-4 συγκεκριμένες εταιρείες πασίγνωστοι, κολοσσοί παγκοσμίως, έχουν ξεφύγει είναι τα κρύπτο. Πιστεύω ότι οι περισσότερες εταιρείες θα δοκιμάσουν κάποια κρυπτοτεχνολογία, αλλά νομίζω οι περισσότερες θα αποτύχουν. Αναγκαστικά θα αποτύχουν, γιατί είναι μια τεχνολογία που θέλει εμπειρία. Πώς θα αποκτήσω έναν πελάτη, που είναι πολύ μεγάλο το κόστος, με αρκετά χαμηλότερο traffic, το λεγόμενο traffic, δηλαδή το πελατολόγιο. Ναι, ένα δυνητικό πελατολόγιο είναι αρκετά μικρότερο. Ωραία, που σημαίνει ότι θα πληρώσω αρκετά παραπάνω για να το αποκτήσω. Τέλεια. Και η διαχείριση μετά του πελάτη, όπου είναι τα κρύπτο, ό,τι έχει να κάνει κατάθεση, ανάληψη. Δεν είναι εύκολο. Μπορεί να ακούγεται εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εκεί είναι ακόμα πιο δύσκολο, γιατί εκεί δεν υπάρχει και ταυτοποίηση. Οπότε σωστό. Είναι πολύ πιο εύκολο για κάποιον τον οποίο θέλει να αμπιουζάρει, ας το πούμε, ή να μπορεί να σου κάνει οποιοδήποτε μορφής fraud, να μπορεί να έρθει, ειδικά σε κρύπτο συναντάμε πολύ περισσότερο, σε όλες τις εκδοχές του. Γιατί οι αναλήψεις καταθέσεις είναι άμεσες. Ναι, σωστό. Πιστεύω κάποια στιγμή θα υπάρξει πιο δραστική παρέμβαση στο συγκεκριμένο κομμάτι, που την έννοια του ότι θα χρειαστεί περισσότερο και αρκετά πιο επιδραστικό και ουσιαστικό KYC, κατανοούμε, όπου θα φέρει περιορισμούς. Νομίζω αρκετοί θα δοκιμάσουν κρύπτο, αρκετοί θα αποτύχουν, αλλά νομίζω αν μπορέσω να κοιτάξω 5 χρόνια μετά, νομίζω ότι η πλειοψηφία θα συνεχίσει να είναι οι παραδοσιακές μέθοδοι που γνωρίζουμε όλοι. Το κρύπτο θα μπορεί να είναι ένα παράλληλο business, αλλά δεν πιστεύω ότι θα γίνει βασικό business, main business. Σχετικά με τις αδειοδοτημένες αγορές, μιας και πλέον θα μπει και φόρος στα κρυπτονομίσματα στην Ευρώπη, πιστεύεις ότι αυτό θα υιοθετηθεί και από τις εκάστοτε αρχές της κάθε χώρας, ώστε να είναι νόμιμη η κατάθεση για ανάληψη μέσω κρυπτονομισμάτων? Σίγουρα. Και είναι και το πιο λογικό σενάριο. Τώρα κάνω τα ψέματα. Είναι και το πιο λογικό σενάριο. Γιατί οι περισσότερες κυβερνήσεις και οι περισσότερες χώρες χάνουν από αυτό παρά κερδίζουν. Ακριβώς. Οπότε πρέπει να ενταχθεί. Είναι πολύ λογικό σενάριο. Το μόνο που χρειάζεται είναι γενικότερα ένα ευρύτερο know-how, δηλαδή μια τεχνογνωσία από το εκάστοτε κράτος, πώς θα μπορέσει αυτή η τεχνολογία, βασικά πώς θα ελέγξει τη συγκεκριμένη τεχνολογία, πώς θα καταφέρει να την εντάξει στο καθεστώς φορολόγησης κτλ. Εκεί πέρα μπορεί να δώσουμε κάποιες μικρές καθυστερήσεις, γιατί ξέρεις πολύ καλά και εσύ ότι η τεχνολογία πάντα είναι κάποια βήματα πιο μπροστά από το εκάστοτε. Και θα είναι κράτος. Και θα αλλάζει κάθε μέρα, οπότε. Κάθε μέρα. Όλες αυτές οι αλλαγές θα είναι χρονοβόρες, δύσκολες και πολλές φορές επίπονες. Σωστό. Ισχύει αυτό. Αυτό είναι αλήθεια, όντως. Μιας και αναφέραμε το όραμα. Πες μου λίγο, εσύ κάνεις, ας πούμε, μια πρόσληψη, πώς θα κρίνεις, τι είναι αυτό που θα κρίνεις για να δεις αν κάποιος συνεργάτης σου κάνει ή δεν σου κάνει αρχικά, δηλαδή τι θα κοιτάξεις πρώτα απ' όλα, έτσι ώστε μετά να σε πάω σε πιο δύσκολα θέματα τύπου γραφείο ή remote.
Πόσο συχνά, υβριδικό κτλ. Ρώτα μου ό,τι θες. Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα της ημέρας, εβδομάδας και μήνα θα το αναλώσω στο λεγόμενο human management. Για μένα η δουλειά του εκάστοτε manager, leader, director, οποιαδήποτε βαθμίδα θέλεις, είναι το human management. Δεν είναι στο να ελέγξεις άμα κάποιος έχει το Excel του είναι καλό ή άμα χρησιμοποιεί Google Drive ή κάποιο άλλο αρχείο ή άμα οτιδήποτε. Θα πρέπει, και βάζω το πρέπει πολύ ψηλά στην ατζέντα, θα πρέπει ο manager να μπορεί να κατανοήσει αν ο άνθρωπος ή οι άνθρωποι μανατζάροι μπορούν, είναι κατάλληλοι, είναι αποτελεσματικοί, έχουν το όραμα που πρέπει, έχουν το κίνητρο που πρέπει για να μπορέσουν να αποδώσουν ή υπεραποδώσουν. Και αντίστοιχα οι άνθρωποι από κάτω τους. Για μένα είναι το α και το ω και είναι αδιαπραγμάτευτο, θα έλεγα. Είμαι τόσο. Εντάξει, το ξέρεις και off camera, είμαι τόσο κοφτός. Τι θέλω να πω. Με την εκάστοτε ομάδα του HR, ακόμα και εγώ προσωπικά, θα συζητήσουμε πάρα πολύ για τις προσλήψεις και για το υπάρχον ανθρώπινο δυναμικό που έχουμε. Δηλαδή, με ενδιαφέρει πολύ περισσότερο εάν οι άνθρωποι μας, οι άνθρωποι που θέλουν να συνεργαστούν μαζί μας, είναι καλά, έχουν το κίνητρο που χρειάζεται. Αν δεν είναι καλά, να μπορέσουμε να κατανοήσουμε γιατί δεν είναι καλά. Γιατί αυτό που έχω παρατηρήσει πολλές φορές είναι ένας άνθρωπος μπορεί να έχει ένα προσωπικό θέμα. Δεν είμαστε AI. Έτσι. Έχουμε ο καθένας, ξέρουμε πολύ καλά ότι μπορεί να τραβάει ένα δύσκολο δρόμο, ένα μακρύ δρόμο, το δικό του σταυρό ή οτιδήποτε. Να έχει τα δικά του σκοτάδια. Έχω δει πάρα πολλές περιπτώσεις. Και να μην κριθεί αποτελεσματικά. Γιατί αυτός ο παράγοντας δεν έχει εντοπιστεί και συγκεκριμένα. Δεν έχει... Να μιλήσουμε έτσι και λίγο συγκεκριμένα. Ο πατέρας παιδιού, ο πατέρας ενός έτσι, συναδέλφου παλαιότερα, είχε ένα προσωπικό πρόβλημα υγείας, πολύ σοβαρό. Το παιδί δεν ήθελε να το μοιραστεί. Ο άνθρωπος δεν ήθελε να το μοιραστεί και είναι και απόλυτα σεβαστό και λογικό. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα το feedback, η ανατροφοδότηση που έπαιρνα είναι ότι δεν είναι αποτελεσματικός. Και από μικρές λεπτομέρειες, αλλά που είναι πάρα πολύ σημαντικές, μπορούμε να χάσουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ σημαντικός, αλλά ξέρεις τι, μπορεί να μην τον πλησίασε κάποιος. Για μια συγκεκριμένη περίοδο να καταλάβει το πρόβλημα ή να κάτσουμε λίγο 5 λεπτά. Αυτό τι ακριβώς. έχει γίνει. Εσύ, πάμε λίγο παραπέρα. Άστα τώρα. Πάμε λίγο έξω. Και για τους καπνιστές. Εγώ δεν είμαι καπνιστής, αλλά για τους καπνιστές πάνε έξω για τσιγάρο. Έχουμε κάνει πιο πολλά τσιγάρα εμείς οι μη καπνιστές παρά οι καπνιστές. Σωστό, αυτό είναι αλήθεια. Τι έχει γίνει. Βλέπω λίγο. Δεν είσαι καλά. Δεν πατάς καλά αυτήν την εβδομάδα. Είσαι λίγο νευρικός. Είναι νευρική. Είναι κάτι, μπορώ να σε βοηθήσω. Ο μάνατζερ σίγουρα είναι πολύ πιο αποτελεσματικός εάν διαχειριστεί τους ανθρώπους με αυτόν τον τρόπο και τόνο από το να αυτά είναι τα tasks, αυτά είναι τα responsibilities, κάτσε να δούμε λίγο αν έκανες αυτό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει πλέον. Εγώ ίδιος πολλές φορές ζητάω να μπαίνω ακόμα και στο πρώτο interview, αν ειδικά είναι για θέσεις ανθρώπων όπου θα δουλέψουμε μαζί. Πρέπει να κατανοήσουμε κάτι. Με έναν άνθρωπο όπου θα δουλέψετε μαζί, θα συνεργάζεστε, μπορεί να είναι εξωτερικός συνεργάτης, μπορεί να είναι εσωτερικός συνεργάτης, μπορεί να είναι συνάδελφοι. Ωραία. Μπορεί να περάσετε, θα περάσετε 8 ώρες μαζί, 7 ώρες μαζί, 9 ώρες μαζί, 10 ώρες μαζί, οτιδήποτε, ανάλογα με το τι έχει προκύψει. Πολλές υπερορίες έχεις βάλει, Σωτήρη. Όχι. Σε αυτά είμαστε πολύ τυπικοί. Και το ακολουθούμε γράμμα. Αλλά με έναν άνθρωπο θα περάσω 8 ώρες. Με την αγαπημένη μου γυναίκα και τον αγαπημένο μου γιο, μπορώ να τους δω μια-δυο ώρες την ημέρα. Δεν γίνεται, δεν νοείται να μην υπάρχει ενσυναίσθηση. Να μην σεβόμαστε ένας τον άλλον. Να μην κατανοούμε ένας τον άλλον. Ας μην γίνουμε κολλητοί. Σαφέστατα. Αλλά ο άνθρωπος είναι το α και το ω. Έχω δει επιχειρήσεις να πέφτουν έξω. Γιατί ο παράγοντας άνθρωπος δεν είχε σταθμιστεί σωστά. Ή αποτελεσματικά, αν θες.
έχω δει επιχειρήσεις όπου μπορεί να μην, η τεχνολογία να μην ήταν για αυτό το βελληνικές, γενικότερα το όλο πλάνο να μην ήταν για αυτό το βελληνικές, όπου όμως γιγαντώθηκαν και μεγάλωσαν και εξαπλώθηκαν, γιατί η ομάδα είχε την κατάλληλη νοοτροπία, το κατάλληλο όραμα και το κατάλληλο πάθος. Πλέον στα 41 μου είναι πολύ εύκολο να κατανοήσω, αν σε δω 5 λεπτά, στα μάτια να κατανοήσω αν μπορούμε να συνυπάρξουμε ή όχι. Να συνυπάρξουμε ή όχι. Πάθος. Είναι το α και το ω. Πάθος για κάτι. Είναι πολύ πιο ουσιαστικό. Γιατί θες να έρθεις εδώ? Γιατί θες αυτή τη θέση? Τέλεια. Και τους έχεις αυτούς. Ναι. Έχει έρθει ο συνεργάτης, είτε εσωτερικός είτε εξωτερικός είτε οτιδήποτε. Συνεργάζει. Πάμε τώρα στο πόσο δύσκολο είναι να τον κρατήσεις. Γιατί πλέον υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, ο κλάδος αναπτύσσεται πάρα πολύ γρήγορα, αυξάνεται εκθετικά θα έλεγα εγώ στον χρόνο. Σωστό. Και κάθε μέρα βλέπεις ότι βγαίνουν καινούργιες πλατφόρμες, καινούργιοι providers, καινούργια τα πάντα, καινούργιες εταιρείες μέχρι support, μέχρι CRM, πολλά εργαλεία. Οπότε όλα αυτά πρέπει να στελεχωθούν. Και το πρώτο πράγμα που ζητάνε είναι έμπειρους ανθρώπους και με γνώση και καλούς χαρακτήρες. Πόσο εύκολο λοιπόν είναι να κρατήσεις κάποιον, γιατί πολλές φορές και το οικονομικό κομμάτι είναι ένα δέλεαρ για να φύγει κάποιος. Το remote ή το υβριδικό μοντέλο ή το μόνο γραφείο είναι ένας ρόλος που πλέον το κοιτάνε, ειδικά η νεολαία πλέον το κοιτάζει πάρα πολύ. Πόσο δύσκολο είναι να τους κρατήσεις? Έθεσες δύο πολύ ωραία θέματα, η αλήθεια είναι. Γιατί καλό είναι να τους έχεις. Ναι. Είναι το λεγόμενο CRM προφανώς, είναι αυτό και στο human management. Καλά κάνουμε CRM στους πελάτες, πρέπει να κάνουμε CRM όμως πολύ σωστό. Και στους συνεργάτες. Καταναλώνω πάρα πολύ χρόνο και πραγματικά με χαροποιεί στο να μπορέσω να διαισθάνομαι τους ανθρώπους γύρω μου, την ομάδα μου. Τι θέλω να πω? Με ενδιαφέρει εκ πρώτης να κατανοήσω ποιοι άνθρωποι έχουν όραμα, ποιοι μπορεί να μην έχουν όραμα, μπορεί απλά να τους αρέσει η δουλειά ή απλά να έχουν ένα πιο εκτελεστικό ρόλο. Ποιοι είναι αυτό που λέμε next best thing, έτσι, νεότεροι σε ηλικία. Καταναλώνω πάρα πολύ χρόνο μου, είναι πολύ πιο σημαντικό. Γιατί αυτό που έχουμε δει και σε έρευνες, σε όλες τις εταιρείες που ήμουν, αυτό που ζητούσα πάντα είναι να κάνουμε ερωτηματολόγια και εσωτερικά και στα λεγόμενα self-assessments, βασικά στα λεγόμενα assessments και self-assessments, δηλαδή στην αξιολόγηση του προσωπικού. Αυτό που ζητούσα πάντα είναι το να μην είναι αξιολόγηση πάνω προς κάτω, αλλά και κάτω προς πάνω. Να είναι αμφίδρομο πάντα, βεβαίως. Ακριβώς. Δηλαδή, θέλω τη γνώμη σου για μένα. Ας είναι ανώνυμη. Αν δεν θέλεις προφανώς να την πεις και μόνο, κανένα πρόβλημα. Θέλω το feedback, θέλω την ανατροφοδότηση. Πώς θα γίνω καλύτερος? Και αυτό βλέπαμε στα ερωτηματολόγια και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι ότι το οικονομικό, σαφέστατα είναι πολύ σημαντικό για το βιοπορισμό όλων, είναι εξίσου ψηλά, μη σου πω ότι είναι λίγο πιο ψηλά, το κομμάτι της προόδου, αξιολόγησης, παύλα προόδου. Δηλαδή, πώς μπορώ να γίνω καλύτερος? Πώς μπορείς να με βοηθήσεις να γίνω καλύτερος? Αν θα με σέβεσαι σαν άνθρωπο, αν θα σέβεσαι αν δεν θα με μειώσεις. Τυχαίνει, και λυπάμαι το λέω, τυχαίνει και ακούω και έχει τύχει και ακούω περιστατικά δύσκολα διαχείρισης ανθρώπων. Μπορεί να ξεφύγουνε. Τα έχουμε δει όλοι. Ναι, μπορεί να ξεφύγουνε. Εγώ δεν θα μπορούσα να το ανοιχτώ. Εγώ είμαι εγώ. Δεν θα μπορούσα να το ανοιχτώ. Για κανέναν λόγο. Μπορεί να διαφωνήσουμε στο πώς θα γίνει το business, η δουλειά, πώς θα γίνει το task. Μπορεί να διαφωνήσουμε στο οτιδήποτε. Και χαίρομαι, θέλω να διαφωνήσουμε. Αλλά να μην φτάσουμε ποτέ στο σημείο του να προσβάλλουμε ανθρώπους, προσωπικότητες, να μειώσουμε ανθρώπους. Ξεφεύγουμε. Πάμε σε άλλες καταστάσεις. Άρα, δίπλα στον καθένα, πολύ feedback, να δίνω και να παίρνω, που σημαίνει ότι μειώνεις πιθανότητες στο να φύγει ένας άνθρωπος από κοντά σου.
Σίγουρα είναι απόλυτα σεβαστό στο να πάει οπουδήποτε. Ο καθένας προφανώς έχει τις προτεραιότητες του, ο καθένας καθεμιά έχει τις προτεραιότητες του, αλλά στο τέλος της ημέρας, αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι μια υγιής σχέση, επαγγελματική σχέση, που περιλαμβάνει πολλή επικοινωνία και σε βάθος και πολύ σεβασμό, έτσι, έχει μεγαλύτερο, πώς λέμε εμείς, lifetime, σε σχέση με μια σχέση επιφανειακή. Γι' αυτό και βλέπουμε πολλές εταιρείες που έχουν στο χώρο μας πάει μπροστά το C-level, ας το πούμε, ή η ομάδα που είναι πιο κοντά στο να διευθύνει τα πάντα. Βλέπουμε ότι είναι πολύ καιρό μαζί. Όσο πιο πολύ καιρό είναι μαζί η ομάδα, τόσο πιο ψηλά θα πάει και η εταιρεία. Οι παλιές πρακτικές, κάντο γιατί το λέω εγώ, ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν υπάρχουν πλέον. Και ευτυχώς δεν υπάρχουν πλέον, θα πω εγώ. Πλέον πρέπει να πείθεις τους ανθρώπους. Δηλαδή, καλησπέρα σας, ήρθε ο Σωτήρης ο Πας στην τάδε θέση και θα κάνει αυτό που θα πει και θα πρέπει να ακολουθήσετε. Πλέον δεν υπάρχουν. Έτσι. Και ευτυχώς δεν υπάρχουν. Θα πρέπει πλέον ο Σωτήρης ο Πας και εκάστοτε Σωτήρης να πείσει. Αυτό είναι το όραμα, γι' αυτό πρέπει να πάμε εκεί, να εξηγήσω πώς θα πάμε εκεί πέρα, ποια είναι η γνώμη μου, να πάρω κι εγώ το feedback, να εξηγήσω στον καθένα ποια είναι τα expectations, ποιες είναι οι προσδοκίες από εμένα στο εκάστοτε στέλεχος, τι περιμένω για το τώρα και για το μέλλον, πολύ σημαντικό. Αλλά και το τι να περιμένει από σένα. Ακριβώς, πολύ σωστό. Και στο τέλος να συμφωνήσουμε αν βλέπουμε το ίδιο. Μπορεί να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε. Και αυτό είναι απόλυτα σεβαστό. Να συμφωνήσουμε αν βλέπουμε το ίδιο ή αν διαφωνούμε. Και ανάλογα να μπορούμε να πράξουμε. Είναι το α και το μέγα. Εάν υπάρχει αυτό, μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι έχεις το 70% της επιτυχίας. Χωρίς να μειώσω προφανώς κάτι άλλο, έχεις το 70%. Στο κομμάτι της πρόσληψης, κάτι το οποίο ζητάω πάρα πολύ, για μένα η δουλειά του HR είναι το α και το ζ, είναι από τις πιο υποτιμμένες δουλειές, γιατί έχεις να κάνεις με ανθρώπους. Ωραία. Πρέπει να βρούμε τους ανθρώπους, τα assets. Γιατί το α και το ζ έχει το μέγα? Γιατί προφανώς το μέγα πρέπει να βάλουμε μετά και τους developer, πρέπει να βάλουμε ενώ και άλλα κομμάτια της δουλειάς μας. Αλλά θα ξεκινούσα από το HR. Δηλαδή, αν μου έλεγε τώρα κάποιος, ξέρεις, εν λευκό ξεκινάς με ένα καινούριο business, ξεκινάω από το HR. Μπορεί να ακούγεται λίγο έτσι διαφορετικό, αλλά θα ξεκινήσω από τον άνθρωπο. Αν έχω τον άνθρωπο και μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα, την ίδια φιλοδοξία, τις ίδιες πεποιθήσεις και ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε, είναι πολύ πιο εύκολο να φτάσουμε εκεί που θέλουμε να πάμε. Ακριβώς. Είναι πολύ πιο εύκολο να βρούμε πλατφόρμα, να βρούμε εργαλεία, να στήσουμε το customer support, να στήσουμε το CRM, να στήσουμε το acquisition, να στήσουμε τις sales ομάδες, να στήσουμε το sportsbook, το καζίνο κτλ. Όλα αυτά όμως περιέγραψα τι θέλουν ανθρώπους. Και έχεις βάλει δύο φίλτρα πολύ σημαντικά. Να είναι καλός άνθρωπος, αν και το καλός είναι και λίγο σχετικό, δεν υπάρχει καλό μέτρο. Να είναι ηθικός. Μπορεί να ακούγεται έτσι πιο ρεαλιστικό. Πιο ωρεοποιημένο. Και να είναι αποτελεσματικός. Αν βάλουμε σε ένα Excel αυτά τα δύο φίλτρα, μια λίστα ανθρώπων, πώς μπορεί να μείνουν? Τι θέλω να πω? Ακούγεται απλό. Πού μπορώ να βρω έναν αποτελεσματικό που να έχει work ethic, δηλαδή να έχει κώδικα εργασιακής ηθικής και οτιδήποτε άλλο? Δύσκολο. Και ακόμα και να το βρεις, θέλει πολύ μεγάλη προσπάθεια να το κρατήσεις μετά από 6 μήνες, μετά από 1 χρόνο. Γιατί αλλάζουν οι μεταβλητές. Πολλά δεδομένα. Ακριβώς. Πάντα λέω στην ομάδα του HR να ρωτάω ένα πράγμα. Γιατί θες να έρθεις εδώ? Τέλειο. Γιατί? Τι περιμένεις? Ακριβώς. Τι περιμένεις? Τι είδες, τι θέλεις? Ακριβώς. Μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα. Πολλά. Πώς επίσης μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα, αυτή είναι η γνώμη μου, είναι λίγο έτσι, δεν είναι κλασική πεπατημένη. Νομίζω μπορείς να καταλάβεις περισσότερα πράγματα από το να πάρεις τον υποψήφιο
άνθρωπο για μια θέση, να περπατήσετε μαζί 10 λεπτά στην πλατεία, να κάτσετε να πιείτε ένα καφέ, ας πούμε, στα γρήγορα, και να συζητήσετε περί ανέμου και οδάτων, νομίζω μπορεί να καταλάβει πολλά περισσότερα. Σίγουρα. Από το να καθίσετε, που βλέπεις τον εαυτό σου 5 χρόνια. Εντάξει, αυτά τα τυποποιημένα πλέον έχουν αλλάξει. Ναι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο και έπρεπε να αλλάξουν. Ακριβώς, και εννοείται ότι όσοι το έχουν κάνει πρέπει να το αλλάξουν. Ναι. Έτσι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο σου ελάττωμα? Η ειλικρίνειά μου. Κάτσε να δω και λίγο κάμερα. Η ειλικρίνειά μου. Καταλαβες. Είναι πολύ πιο σημαντικό. Μια ανθρώπινη συζήτηση. Πες μου λίγο για σένα. Τι σου αρέσει, τι δεν σου αρέσει, τι έκανες αυτήν την εβδομάδα και τι είσαι εδώ. Τι θες. Ήρθες γιατί είναι καλό το job description, ήρθες γιατί... Τι βλέπεις, που σκοπεύεις. Ακριβώς. Να φτάσεις. Ναι. Και έχω ακούσει πολλά ταυτίζεσαι. Ακριβώς. Έχω ακούσει πολλά πράγματα. Ήρθα γιατί ο μάνατζερ στην τωρινή μου εταιρεία δεν μου δίνει την προαγωγή ή την αύξηση. Τέλεια. Άρα ας δώσω εγώ. Ήρθα γιατί μου άρεσε, ας πούμε, το job description. Ήρθα γιατί δεν ξέρω γιατί ήρθα. Ήρθα γιατί πρέπει να πηγαίνω 5/5 στο γραφείο. Κεφάλαιο γραφείο remote. Ναι. Είμαι τυχερός, και το εννοώ το τυχερός, να έχω περάσει από όλα τα... Ποια είναι στη λέξη? Καθεστώτα. Όχι καθεστώτα. Όλα τα... Τα στάδια. Τα στάδια. Πολύ σωστό. Γραφείο full. Remote full. Ενδιάμεσο με λίγο γραφείο. Ενδιάμεσο με πολύ γραφείο. Ό,τι θέλεις. Ποιο είναι για σένα το σχήμα που θα δουλέψει πιο σωστά? Πιο αποτελεσματικά. Πιο αποτελεσματικά. Σωστό. Είναι βέβαια και αναλόγως και το τι κομμάτι κάνει ο καθένας. Δηλαδή, ένα κομμάτι στο customer support μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικό με έναν developer, ο οποίος προφανώς και ο άνθρωπος θα θέλει την ηρεμία του, δεν θα θέλει να διακόπτεται ή το οτιδήποτε. Ναι. Αν μπορούσα έτσι να βάλω το δολάριό μου κάπου, σίγουρα θα ήταν στο 3-2 γραφείο, 3 σπίτι 2. Έχοντας περάσει από όλες τις σκοπιές, να το πω έτσι, νομίζω ότι το τελείως remote κάποια στιγμή θα κουράσει και θα κορέσει. Σίγουρα χρειάζεται να υπάρχει ευελιξία, γιατί λόγω οικογένειας, λόγω προσωπικών θεμάτων, λόγω θεμάτων καιρού ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Κίνησης πλέον, είμαστε στην Αθήνα, Σωτήρη. Σωστό. Αυτή τη στιγμή δηλαδή έκανες πόση ώρα να έρθεις το πρωί? Σωστό, 45-50 λεπτά. Κάπου τέλεια. Εκεί. Εντάξει, έβρεχε, οπότε ναι. Με ήλιο πόσο κάνεις? Με ήλιο 30, μου βγάζει 38, αλλά κάνω 42. Κάπου υπάρχει σε κάποια φανάρια υπάρχει θέμα. Λοιπόν, να το δούμε αυτό. Ναι. Λοιπόν, τι σου δίνει το γραφείο όμως? Μπορείς σε 5 λεπτά να καταλάβεις πράγματα τα οποία θα χρειαστούν 2 με 3 ώρες και 2 calls να τα καταλάβεις. Πολλές φορές θα δεις και πράγματα στα οποία μπορεί να μην τα μάθεις ποτέ αν είσαι από το σπίτι. Δηλαδή θα έχει κάποιος μία απορία που θα ρωτήσει δίπλα, εσύ απλά θα το ακούσεις σαν πληροφορία και μπορεί να μάθεις κάτι το οποίο είτε δεν το ξέρεις είτε μπορεί να το νομίζεις ή να το έχεις μάθει διαφορετικά. Ακριβώς. Οπότε πάντα πρέπει δηλαδή και στο γραφείο πάντα θα πιάσεις κάτι το οποίο θα σε βοηθήσει να το... Είναι σαν να κατανοήσεις τα vibes. Να βελτιωθείς. Ακριβώς. Νομίζω κατανοείς τα vibes πολύ πιο εύκολα στο γραφείο. Σίγουρα υπάρχουν πλέον αντικειμενικές δυσκολίες. Ανέφερες την κίνηση, υπάρχουν πολλά πράγματα. Μπορεί να είναι ο καιρός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αν μπορούσα όμως κάπου να ακουμπήσω το δολάριό μου και πλέον, ας πούμε, με πολύ μεγάλη πεποίθηση, έχοντας περάσει απ' όλα, είναι σαφέστατα το 3-2 γραφείο, βασικά 3 φορές γραφείο. Βάλε και το δικό μου δολάριο πάνω στο δικό σου. Σωστό. Κομμάτι εκπαίδευσης. Θεωρείς ότι πρέπει να γίνεται 3-2 ή για αρχή
καλύτερα όλο διαζώσεις, έτσι ώστε να επιληθούν οποιασδήποτε απορίες. Γιατί προφανώς και πολλές φορές, αν γίνεται remote όλη η εκπαίδευση ή κομμάτι της εκπαίδευσης, προφανώς και θα έχεις μία απορία στην οποία μπορεί και να μην τη ρωτήσεις ποτέ. Σωστό. Πώς το βλέπεις, πώς το έχεις δει και πώς το κάνεις? Το πρώτο διάστημα σίγουρα θα πρέπει να είναι, αναγκαστικά θα πρέπει να είναι γραφείο. Εκτός αν υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες, όπως για παράδειγμα απομακρυσμένες περιοχές όπου δεν υπάρχει φυσική παρουσία με κάποιο γραφείο, όπως είναι για παράδειγμα η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Σίγουρα θα βοηθήσει πάρα πολύ το γραφείο, γιατί πρώτον κάποιος ή κάποια θα εγκληματιστεί πολύ πιο εύκολα σε σχέση με το να είναι στον φυσικό χώρο, στον χώρο της. Δηλαδή είναι τελείως διαφορετικό να είσαι στην κουζίνα, ειδικά στο κομμάτι της εκπαίδευσης, και είναι τελείως διαφορετικό να κατανοήσεις ποιος είναι ο χώρος, ποιοι θα είναι οι νέοι σου συνάδελφοι, να κατανοήσεις τα vibes. Έτσι, επειδή το έχεις δει και το έχω δει, πόσο εύκολο σου ήταν εσένα σαν Σωτήρης να εγκληματιστείς όταν ήσουν σε έναν μεγάλο διεθνή οργανισμό όπου δεν ήσουν σε φυσική παρουσία με τους υπόλοιπους συναδέλφους σου, ήσουν σε διαφορετικές χώρες. Ναι, διαφορετικές χώρες. Και πόσο εύκολα προσαρμόστηκες και στο κομμάτι της εκπαίδευσης για να μάθεις τη νέα πλατφόρμα, νέα συστήματα, νέους τρόπους λειτουργίας, τα πάντα. Πόσο σε δυσκόλεψε, ειδικά στην αρχή? Πολύ. Για μένα ήταν και πολύ δύσκολη η αλήθεια. Είναι γιατί, fun fact, εγώ, βέβαια αυτό είναι καθαρά θέμα δικό μου, έτσι, εγώ είμαι γραφειάκιας. Μου αρέσει η ανθρώπινη διάδραση. Φαντάζομαι και ο κόσμος το έχει καταλάβει με όλα αυτά που έχω περιγράψει για τον ανθρώπινο παράγοντα. Μου αρέσει ο ανθρώπινος παράγοντας, μου αρέσει η διάδραση, μου αρέσει η καθημερινότητα. Καταλαβαίνω πολλά πράγματα, κυρίως από αυτά τα οποία δεν θα υποθούν μόνο από την άβρα, μόνο από την ατμόσφαιρα. Οπότε είμαι προσωπικά τουλάχιστον είμαι γραφειάκιας, αλλά σέβομαι απόλυτα προφανώς το hybrid policy και έτσι χρειάζεται να γίνεται. Και fun fact, κάποια στιγμή μεταφέρθηκα σε ένα fully remote περιβάλλον. Ήταν σοκαριστικό. Για μένα τουλάχιστον η αρχή ήταν σοκαριστική. Δεν θα ξεχάσω. Πρώτη μέρα για πάρα πολλά χρόνια ήμουνα σε χώρο γραφείου και μου άρεσε που ήμουνα. Η διάδραση με τα παιδιά, με την ομάδα, το πάθος που είχαμε και μοιραζόμασταν, τα όνειρά μας κτλ. Και ξαφνικά, το θυμάμαι, ας πούμε, ήταν Τετάρτη, κάθομαι σε ένα γραφείο, ανοίγω το λάπτοπ και κοιτάω έναν τοίχο απέναντι. Και ήταν ένας πίνακας με βοτσαλάκια. Πόσα βοτσαλάκια είδες? Ήταν πολλά. Δηλαδή, αν με ρωτήσεις τότε, σίγουρα θα τα είχα μετρήσει κιόλας. Και ήταν η στιγμή που είπα, είμαι μόνος μου τώρα. Αυτό το κομμάτι της απόλυτης ησυχίας, ηρεμίας. Της διαδικτυακής καλημέρας. Ακριβώς. Ήταν δύσκολο. Σίγουρα υπήρχαν όλα τα απαραίτητα policies, όλα τα, πώς θα το πω τώρα, τα καταστατικά, όλα τα οτιδήποτε για να γίνει η εκπαίδευση, να γίνει έτσι όπως έπρεπε, να κατανοήσω τα πάντα κτλ. Αλλά το να μην έχεις κάποιο συνάδελφό σου να μοιραστείτε κάποιες ανησυχίες, να μοιραστείτε τα θέλω σας, να μοιραστείτε κάποια άγχη. Το τι έκανες εχθές απλά, δεν είναι. Ναι. Ξέρω για το παιχνίδι της Κυριακής, ας πούμε. Όχι, είναι δύσκολο. Σέβομαι και πραγματικά έχει τον απόλυτο σεβασμό μου κάποιος ο οποίος μπορεί να δουλέψει fully remote και είναι εξίσου παραγωγικός ή μπορεί να είναι ακόμα περισσότερο παραγωγικός. Έχει τον απόλυτο σεβασμό μου. Εγώ θα μπορούσα ποτέ να το κάνω. Προσωπικά. Εγώ. Οπότε, ναι. Γραφείο. Η αρχή σίγουρα θα είναι σε γραφείο. Σωτήρη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω έχουμε καλύψει πάρα πολλά θέματα. Προφανώς και αν το συνεχίσουμε και το πιάσουμε θα έχουμε ακόμα περισσότερα, όπως τα έχουμε πει και εκτός κάμερας πολλές και αρκετές φορές. Οπότε θα ήθελα να σε ευχαριστήσω και πάλι. Εννοείται οτιδήποτε άλλο έχουμε από απορία κτλ. Γράψτε μας στα σχόλια
τι ακριβώς θέλετε να ρωτήσετε στο LinkedIn του Σωτήρη, στο LinkedIn το δικό μου. Μπορούμε να μιλήσουμε με τη μία, να τα λύσουμε όλα. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν βασικά όμορφη συζήτηση. Εμείς γνωριζόμαστε χρόνια, τα λέμε και τώρα κατανοώ και τι είναι το off camera, έτσι που βλέπω σε όλα τα podcast. Με χαροποιεί πάρα πολύ αυτό που έχεις ξεκινήσει. Είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει στο χώρο μας. Όμορφη προσπάθεια. Εγώ πιστεύω, επειδή είσαι και πολύ θετικός σαν άνθρωπος για όσοι γνωρίζουν, άμα τον γνωρίζετε να τον μάθετε, αξίζει. Νομίζω ότι έχεις να προσφέρεις πράγματα και ο κόσμος που θα έρθει έχει να πει πράγματα, έχει να πει ιστορίες για ένα χώρο που εξελίσσεται, αναπτύσσεται συνέχεια και θεωρώ ότι θα δούμε πολλά καινούργια πράγματα και διαφορετικά τα επόμενα χρόνια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.